Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Rock'n'Roll Stories και πάμε να δούμε τι έγινε σαν σήμερα 8 Ιανουαρίου. Προσέξτε καλά, γιατί σαν σήμερα το 1935 γεννιέται στο Τουπέλο του Μισισιπί ο βασιλιάς του Rock'n'Roll, Elvis Presley. Ναι, ο άνθρωπος που έκανε τους γοφούς του κόσμου να τρελαίνονται με αμέτρητα classic hit, τα οποία άλλαξαν και την ιστορία της μουσικής. 1947 και σαν σήμερα γεννιέται ο David Bowie. Ο χαμελέοντας της rock γεννήθηκε στο Λονδίνο ως David Robert Jones. Ο Bowie μοιραζόταν την ίδια ημέρα γενεθλίων με τον Elvis, κάτι που ο ίδιος θεωρούσε ιδιαίτερα σημαντικό. Robbie Krieger και σαν σήμερα το 1946 γεννιέται ο κιθαρίστας των The Doors και συνθέτης τεράστιων επιτυχιών όπως το Light My Fire και όλα τα σχετικά. Στις 8 Ιανουαρίου του 2016 και ανήμερα των γενεθλίων ο David Bowie κυκλοφορεί το Black Star, το άλμπουμ που λειτουργήσε ως ένα προσεκτικά σχεδιασμένο δώρο αποχαιρετισμού προς τους θαυμαστές του. Αυτά για σήμερα, εσείς μείνετε συντονισμένοι γιατί κάθε μέρα θα σου δίνω μια μικρή δόση από τα Rock'n'Roll Stories που τόσο αγαπάς.